no limits. Καλησπέρα εκπληκτικό κοινό του No Limits. Μαζί μου στην παρουσίαση του 13ου No Limits, ο κύριος Πέτρος Ήμβριος. Καλησπέρα και από μένα, να είστε όλοι καλά. Θέλω βοήθεια. Για πάμε λίγο. Μαζί. Χειροκρότηστε την για αυτή την ερμηνεία. Έχει ταλέντο που δεν έχει άλλη καμία. Γεωργία Πιτάκου, η εμπνεύσια του No Limit, η οποία δεν έχει σε τίποτα να ζηλέψει άλλη από τις εκδηλώσεις του εξωτερικού. Ο Σταμάτης Μητάκος με τον Παύλο Καβώνη θα διεκδικήσουν η Γουάκου Ελλάς για την νεοσύστατη ζώνη του No Limits που θα έρθουν στο επόμενο No Limits και ξένοι αθλητές να διεκδικήσουν. Χαίρομαι γιατί έχει πάρα πολύ κόσμο και νομίζω είναι μια πάρα πολύ καλή οργάνωση. Τα παιδιά, οι μαχητές και οι αθλητές δίνουν τον καλύτερο τους σε αυτό. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο θέαμα που αξίζει ο κόσμος να έρχεται και να βλέπει και να υποστηρίζει αυτό το πράγμα. Εδώ είδαμε. Πολύ ωραίο. Είναι νοκάουτ, τον βρήκε το πόδι. Αυτά τα παιδιά που έχουν δώσει πολλές ώρες ταλαιπωρίας, υδρότα, αγώνων, μπράβο, είναι αθληταράδες όλοι, ένας προς ένα, πραγματικά. Συγχαρητήρια στα παιδιά που την διοργανώσανε και στους αθλητές. Περιμένουμε να δούμε φυσικά και το μεγάλο αγώνα Σταμάτης Μητάκος μαζί με Παύλο Καπώνη. Έχω μεγάλη επιτυχία στο Σταμάτη. Γνωρίζοντας τον αντίπαλο μου και γνωρίζοντας εμένα, οι πιθανότητες είναι με το μέρος μου. Έχω δουλέψει πάρα πολύ καλά με την ομάδα μου. Δεν νιώθω άγχος, το άγχος έχασε στην προετοιμασία. Από τη στιγμή που πήγε καλά, δεν έχω καθόλου άγχος, θα πάνε όλα υπέροχα. Καταλαβαίνουμε τι θα δούμε. Τι θα δούμε και τι θα δουν και οι θεατές. Αριστερό και ένα δεξί ανοιχτό κροσέ από τον Πιτάκο πιάνει. Πάρα πολύ ωραία. Αριστερό δεξί και περάει από τον Πιτάκο. Πραγματικά εκεί πάνω στο ring γίνεται πόλεμος. Είναι πόλεμος. Πόλεμος. Νικητής του Main Fight, Παύλος The Diamond Καπώνης. Εγώ θέλω να ξέρετε ότι πάντα δίνω την ψυχή μου και αυτό έκανα και σήμερα. Τίποτε άλλο. Συγχαρητήρια πάλι στον Παύλο. Δείξαμε και οι δύο, πιστεύω, πόσο πολύ έχει ανέβει το Muay Thai στην Ελλάδα. Και όταν λέμε Muay Thai, εννοούμε Muay Thai, όχι Muay Thai. Ο αγώνας του συγκεκριμένος πώς σου φάνηκε? Εκπληκτικός. Πραγματικά θαυμάζω το Σταμ και τον Παύλο και δεν περίμενα να είναι πραγματικά τόσο δυνατό το παιχνίδι. Είναι πολλοί φίλοι μου έτσι καλώς και ο Σταμάτης και εγώ και κάνουν ό,τι καλύτερο μπορούν για να βοηθήσουν και να προωθήσουν αυτό το άθλημα. Μέσα μου να ζεις, τίποτα άλλο μη μου πεις. Κάνω τώρα μια ευχή, να είμαστε πάντα μαζί. Θα είμαι πάντα εδώ, να φωνάζω σ' αγαπώ. Δεν μπορώ να αντισταθώ, κάνε με να τρελαθώ. Είναι από ο άνθρωπός σου. Είναι από ο άνθρωπός σου. Είναι από ο άνθρωπός σου. Χάρισε μου μόνο το χαμόγελό σου. Είναι από ο άνθρωπός σου. Κάνε με να τρελαθώ. Έχουν μπει βάσεις για να μπορεί πολλοί κόσμος όπως και σήμερα να έρχεται να παρακολουθεί αγώνες με κύρος και με σοβαρότητα.